Χαίρετε, είμαι η Ειρήνη Κουλιάση και σήμερα από το εργαστήριο μου στο Λονδίνο θα σας παρουσιάσω το νέο project The Skies of My Enemies. Πρόκειται για μια σειρά από μικρά γλυπτά μεικτής τεχνικής. Τα κύρια υλικά τους είναι καλούπια από οδοντοστοιχείες και ανθρώπινα μαλλιά και ολοκληρώνουν τη σύνθεση με κομμάτια υφάσματος και ρούχων τα οποία βρίσκω στον δρόμο, βρίσκω κάτω, αλλά και ανθρώπινα δόντια, αληθινά ανθρώπινα δόντια. Προσέχω πάντα το καθένα να έχει τη δικιά του ταυτότητα, ουσιαστικά να αντιπροσωπεύει μια ιδέα και να είναι μια καρικατούρα ενός κόνσεπτ. Είναι παρουσιασμένα κάτω από ένα πρίσμα θηλυκής δυναμικής, το οποίο είναι ένα σημαντικό κομμάτι και εμφανές κομμάτι στο έργο. Για παράδειγμα, ένα από τα πρώτα ολοκληρωμένα γλυπτά είναι η ενότητα Britpop, το οποίο πρόκειται για ένα ιδιόμορφο κρανίο που αποτελείται από μια ροζ οδοντοστοιχεία με ένα χθένισμα το οποίο είναι δημιουργημένο από συνδετική γούνα και παραπέμπει στα Bearskins, που είναι τα καπέλα της βασιλικής φρουράς της Μεγάλης Βρετανίας, και το χθένισμα αυτό το κοσμεί μια μπαρέτα από αληθινά δόντια. Το έργο μου έχει να κάνει με την υποκειμενικότητα της εχθρικότητας και πώς αυτό φαίνεται σε μια υποσυνείδητα τραυματισμένη κοινωνία, πλέον όχι τόσο υποσυνείδητα. Η σειρά Skies of My Enemies είναι επηρεασμένη από το έθιμο του κυνηγιού και την συρρίκνωση κεφαλιών, το headhunting, το οποίο είναι ένα αρχαίο έθιμο το οποίο παρατηρείται ακόμα σε φυλές και ανά τον κόσμο και είναι ένα τελετουργικό και μια μακάβρια διαδικασία στην οποία αφαιρούσαν το λίπος και τα οστά από το κρανίο και ουσιαστικά συρρίκνωναν το δέρμα, δημιουργώντας φετίχ δύναμης και ανδρείας. Σπάνια επιλέγω υλικά για ένα μόνο έργο. Συνήθως θα δουλεύω όλα μαζί, είναι σαν να ξεδιπλώνεται ένα puzzle και να χτίζω πάνω σε μια ιδέα. Η διαδικασία της δημιουργίας του είναι αρκετά σημαντική για μένα, θα έλεγα πιο σημαντική και από το τέλος. Για να πω την αλήθεια, αυτό το τέλος είναι εντελώς ανοιχτό. Άλλες φορές βγαίνει με τη μία ένα άρτιο αποτέλεσμα, άλλες φορές τα βλέπω μετά από καιρό και πάντα θέλω να προσθέσω κάτι μου λείπει. Και αυτό νομίζω ότι ευθύνεται στο ότι τα υλικά μου καθοδηγούν το έργο και ότι είναι αυτά που έχουν τον κύριο λόγο στη δημιουργία τους.